Καμιά φορά η ζωή μας μπορεί να αλλάξει ξαφνικά, αρκεί να ακούσουμε αυτό που έχει κάποιος να μας προτείνει. Και αυτό θα κάνω τώρα για σας. Θα σας προτείνω κάτι που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας. Κάθε ιδέα έχει μια ισχυρή βάση και η δική μας βασίζεται στο μυστικό και αποκλειστικό προνόμιο των Κινέζων αυτοκρατόρων εδώ και σχεδόν 4.000 χρόνια. Είναι το Ganoderma lucidum, ένα μανιτάρι ή βότανο όπως αποκαλείται, με πολύ σημαντικά ωφέλη για την υγεία. Δεν είναι τυχαίο ότι σε κινέζικα γραπτά που χρονολογούνται από την π.Χ. εποχή, το Ganoderma αναφέρεται ως το μανιτάρι της αθανασίας ή το ελιξίριο της ζωής. Το Ganoderma lucidum είναι το νούμερο 1 προσαρμογόνο βότανο στη φύση. Μέσα από μία λίστα με 300 φυτά που έχουν αναγνωριστεί ως προσαρμογόνα, το Ganoderma κατέχει την πρώτη θέση. Τα προσαρμογόνα βότανα είναι ένα από τα μυστήρια της φύσης και φημίζονται για τη θεραπευτική τους δράση. Προσφέρουν στον οργανισμό ακριβώς αυτό που χρειάζεται στη δεδομένη στιγμή. Σύμφωνα με την κινέζικη ιατρική, αλλά και με πλήθος νέων ερευνών από όλο τον κόσμο, το Ganoderma επιδρά θετικά στην πρόληψη των καρδιαγγειακών παθήσεων, στη θεραπεία της αϊπνίας, του άγχους και της κατάθλιψης, στην καταπολέμηση της ανδρικής υπογονιμότητας, στη μείωση της χολυστερόλης, στη ρύθμιση της πίεσης του αίματος, στις παθήσεις που σχετίζονται με το ύπαρ. Παράλληλα, βελτιώνει τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα, βοηθά στην καταπολέμηση αλλεργιών και φλεγμονών, παρουσιάζει αντιοξυδοτική και αντικαρκινική δράση, βελτιώνει σημαντικά τα συμπτώματα της αρθρίτιδας και της εμεινόπαυσης. Τα 400 ευεργετικά ενεργά συστατικά που περιέχει το καθιστούν ένα πολύ ισχυρό αντιοικό που θωρακίζει το νοσοποιητικό και κτίζει την υγεία του οργανισμού. Επίσης, επιδρά ενάντια στη φυσική φθορά του χρόνου και αναδεικνύεται στο καλύτερο ελιξίριο μακροζωίας, αφού ενεργοποιεί τη φυσική διαδικασία διατήρησης της νεότητας, συμβάλλει στην καθυστέρηση της πρώιμης γύρανσης των κυττάρων, ενώ ταυτόχρονα βοηθά στην πνευματική διάβγεια και τη ριζική αναζωογόνηση του οργανισμού. Χάρη σε όλα αυτά, τα οποία είναι καταγεγραμμένα σε διεθνή βιβλιογραφία και κλινικές μελέτες, το Ganoderma lucidum μπορεί να χαρακτηριστεί πολύτιμο σύμμαχος υγείας για κάθε οργανισμό, με στόχο την πρόληψη και την ενδυνάμωση της συνολικής του λειτουργίας. Η εταιρεία Organo Gold, θέλοντας να φέρει αυτό το εξαιρετικό προϊόν κοντά στον καθένα μας, το συνδύασε με την πιο αγαπημένη συνήθεια σε όλο τον πλανήτη, τον καφέ. Και μάλιστα έναν εξαιρετικό καφέ, πολύ λιγότερο οξικό από τον συνηθισμένο και σε γεύσεις που ικανοποιούν όλα τα γούστα. Το πρώτο λοιπόν που έχετε να κάνετε είναι να δοκιμάσετε τον καφέ της Organo Gold. Και σύντομα θα νιώσετε γεμάτη ενέργεια και ενθουσιασμό να κάνετε ακόμη περισσότερα.